Γεια σας παιδιά. Τι κάνετε? Paranoid Gamers εδώ. Και σήμερα παίζουμε πάλι Team Fortress 2. Δεν υπάρχει πάντως όλοι, δεν ξέρω γιατί. Επεισόδιο 2. Λοιπόν, και έτσι ως μαγικά θα παίξουμε πάλι με bots. Την τύχη μου. Αμότο. Λοιπόν, θα παίξουμε με bots. Επειδή έχω... Εγώ δεν ξέρω να παίζω. Ναι, και εγώ σχεδόν δεν θυμάμαι τίποτα. Λοιπόν, πάμε λίγο τώρα στα bots. Σήμερα είναι μια πάρα πολύ ξεχωριστή μέρα των bots. Επειδή δεν θα παίξουμε καρότσι, σήμερα θα παίξουμε διατήρηση σημείου. Και αυτή τη φορά δεν θα είναι easy, θα είναι normal. Όχι ρε, όχι. Ναι, δεν με νοιάζει, να μάθουμε. Λοιπόν, προσπάθησα να το μάθω. Εντάξει, έτσι και έτσι. Δεν τα κατάφερα, επειδή δεν είμαι τόσο καλός. Λοιπόν, και θα πάμε να παίξουμε τη Lakeside. Μία γραμμή, 3 γραμμές. Πόσες γραμμές? Επιτέλους. Τα καταφέραμε και τελειώσαμε. Δεν θα πω τον πολύ άθλο. Πιες. Λοιπόν, Θα πούμε χορηγό την Coca-Cola ναι, και τα Ray-Ban. τα Ray-Ban. Ναι. Λοιπόν, θα πάμε την Blue. Και δεν σπάει. Τι ξέρω εγώ άλλο να παίζω, εγώ με την πας με όλα τα άλλα. Όχι ότι με το σπάει είμαι καλός. Wow. Συνήθιζα να είμαι καλός. Τι εννοώ συνήθιζα? Ήμουνα κάποτε καλός. Μέχρι που το παράτησα το παιχνίδι, ξέρω εγώ, και έχω κολλήσει άλλα διάφορα. Minecraft. Πολλά. Minecraft. Λοιπόν, αλλά εντάξει, έπαιζα και LOL σε κάποια φάση. Κάποιες ώρες κολλούσα, ξέρω εγώ, στο YouTube. Ξέρω εγώ πολλά και διάφορα. Εντάξει. Λίλιπα. Γουργόνα. Και ξαφνικά συνάντησα τον Τέμο. Για δεν είμαι κατάσκοπος, μην νομίζετε, δεν κάνω περίεργες κινήσεις. Νομίζω ότι είναι πιο λογικό να συμμάθουμε αν είσαι κατάσκοπος. Επειδή τώρα παίζουμε normal μποτάκια. Μποτάκια είναι ακόμα. Ρολόι τι ρε, αφού είναι στη φωτιά. Αυτός ο τύπουρας. Πραγματικά, δεν ξέρω. Ας πω την αλήθεια, εγώ δεν ξέρω να παίζω, βαρέθηκα. Ναι. Και εγώ το έχω παρατήσει λίγο το παιχνίδι, οπότε τώρα εμένα είναι λίγο κάπως άχρηστη φάση. Ωραία. Μπράβο ηλίθεια. Τώρα δεν έχεις γιατρό. Σκοτώσε τον γιατρό, just a prank bro. Λοιπόν, έπεσε μέσα ο βλάβης. Και ξαφνικά είναι γοργόν. Δεν καίγεται μέσα. Ξέρω, ναι. Βάζει μπουμπουλήθες μέσα. Ηρκούλη. Γι' αυτό βλέπω το πάνω δεξιά από το σκότω. Την τύχη μου μέσα. Ανέβηκε. Σκότωσε, sorry. Hi there. Είναι το όνομα κάπως. Τώρα είναι, επειδή έχω την αφίεση και τίποτα άλλο. Δεν θα το αλλάξω, μην νομίζετε. Γαμώ το, άντε γεια σου. Φιλάκια στην μαμά σου. Λοιπόν θα γίνω medic. Θα σκοτώσω ένα χέρι. Δεν ξέρω, εγώ είμαι αυτός ο σαρκαστικός τύπος που μ' αρέσει να χρησιμοποιώ τραγική ηρωνία. Από ό,τι καταλαβαίνετε. Πάω πάλι 4 ρε. Δεν ξέρω, είναι το πιο γρήγορο επειδή πάνω στο keyboard σου πατάς 4-4 double times. Οπότε εντάξει. Oh shit! Δεν κατάλαβα. Δεν ξέρω, με είδε κανείς. Ωραία. Κάνετε κάτι τέτοια ερωτήματα. Εδώ, όχι από την άλλη. Την απάνω, πρέπει να το μάθω κάποια στιγμή.
Γύρω πίσω στο καλό στο σέντρι. Συνάδελφε. Συνάδελφε. Ναι. Α, ο Χάιδερ είναι πάλι. Συνάδελφε. Όχι, δεν το βάλα. Δεν το βάλα. Αυτό της έδειξε. Α, όχι, δεν το βάλεις έτσι. Ναι, μπερδεύτηκα, ρε. Μπερδεύτηκα, ρε παιδιά. Α, εντάξει. Ωραία, εγώ έφτιαξα τώρα και αυτό, δηλαδή το έφτιαξα. Εισαγωγικά. Έχει πολύ κάτω αυτό το πρώτο επεισόδιο. Δεν γαμώ το, γιατί τώρα. Αυτός ο κολοπάιρο. Πού, παρκούρ. Alert. The control point is alert. Our control point is being captured. Λοιπόν, Mission ends in 10 εδώ, γεια σου. seconds. Μπουμ. Δεν γαμώ το. Λοιπόν, τώρα είναι ο Χριστός. Μπας Χριστό. Μπαίνω εγώ, παιδιά. Να δείτε πόσο καλός είναι. Μπας. Καλοδιορθώ το να λίγο. Τώρα περνάει λίγο, πρέπει λίγο να καλοδιορθεί. Ωραία. Control point enabled. Alert. The control point is being captured. Κατάνα. We have lost the control Κουρία. point. Καράτε λέω. Όλοι μπάζω. Χέντα, χέντα. Όχι, Πούλα ρε πλάκα. θέλω κρίτικα, κρίτικα. Άλλωψε τότε. Δεν μπορώ. Άντρε, πιστή. Α, καλά. Πώς λέγεται αυτό το κόκκινο που βάζουνε και που... Uber. Uber. Εντάξει. Δεν μπορώ να το πω. Δεν πας, το μπορώ. Δεν κατάλαβα, μαλάκα, τι μπορώ, ρε. Κάτι νόσκο πρέπει να δείξω να το πάω. Ουαaa. Κέντα. Χέντα. Όχι, αυτός είναι χειρότερο. Δεν θα το σύρω γρήγορα. Πλάκα, κάτι νόσκο. Αυτιού. Είναι που σου κάνει. Πού είναι το πίσω να το πάρεις. Έλα. We have captured the control point. Ωραία, τέλεια. Καλά πας. Ναι. Να το... Ωραία. Έκανες και δύο. Alert. Τέλεια. The control point is being contested. Θα χάσουμε ρε. Κοίτα. Έλα, τι μας είπε. Πάντα. Όχι, δεν θα χάσουμε ρε. We have lost the control point. Όχι ρε. Πάντα πάντα. Τραβάω χέρι στο πρωτοβουλίο. Ω! Δεν το ρωτήσια. Άντε ρε. Αν σπάδουσε λίγο. Δικός μου αυτός όχι. Όχι. Εντάξει, τώρα είσαι 100% Uber να πάρω στο κέντρο. Γιατί το έβαλες, είσαι 100% Uber. We have secured the control point. Πλάκα, σπάδουσε λίγο. Alert. The control point is being captured. Χάλωψε. Μπράβο. Πιστή. Γιατί να πήρες χέντα. Δεν μπορώ ρε. Τι το μπορείς, θα πάω να πήρες χέντες. Στο σκύλ εγώ δεν μπόρεσα να πλάκα. Το σκύλ είναι άλλο. Το σκύλ είναι άλλο, όλα FPS. Το FPS σκυλέστα μου. Mission ends in 60 seconds. Πλάκα.
Πόσο βοηθητικό. Εγώ Προσπαθώ. ένα χαμένο σταυρό έχει εκεί πέρα στη μέση. Σπαθαίνεις και δείχνει. Δεν είναι Θα το κάτι. κατεβάσω και εγώ το παιχνίδι βλάκα και θα γίνω expert. Το επόμενο θα είμαι σαν χακέρι μαλάκες. Καλά, καλά. Κι εγώ έτσι έλεγα. Θα γίνω κανένας Mr. Paladin, αλλά... We have lost the control point. Πολύ μαλάκα. Όλοι δεν είναι Mr. Paladin. Καπού. Και μπορώ να πεις κάτι. Τι το έχω παιδιά μου. Ωραία μου. Είναι πολύ καλός. Ω, είμαι legendary. Ναι, μπράβο. Είναι πολύ καλός σπάει. Alert. Τρελός. The control point is being captured. Δηλαδή μπορεί να το βάλει το πέντα. Έτσι απλά μόνο. Ω, μαχαίρι κατάνα motherfucker. Κατάνε ρε. Όχι. Ναι, μην έτσι πέρα και πάρω τον αέρα μαλάκα. Θα πάω scout. Θα παίξω. Όχι, θα μπει στην αέρα. Ωραία. Sniper. Ωραία. Παίζω καλά. Παπάρια παίζω να μου πεις. Teleport. Teleport. Μα και παίζεις όλα. Τι κάνω. Πώς πάμε πάνω. Μπαίνεις σε πάνω ρε ηλικία. Mission ends in 30 seconds. Ας είμαι... Go, go. Είναι ένα άλλο που θα σκοτώσω. Ωραία, μπράβο. Ευχαριστώ. Έκανες κάτι. Χέρι μου πέτει σκητάκι και Όταν ένα πλάκι από γαλάνι. τι λες μαλακίες κάνω. Πάμε, θέλω πολύ σώψε. Όχι. Να τους σκοτώνω μαζικά ρε. Θες λίγο ένα sniper. Θα παίξω ένα sniper, εντάξει. Επειδή έχω πάθει το σκύψιμο. Πήρα 3 kills ρε παιδιά. Νόρμα το βάλεις. Να μου το βάλα. Εδώ να παίζουμε συνέχεια με τα κολομποτάκια τα easy. Mission Εντάξει, ends μετά, in 30 seconds. κοιτάξτε λίγο, μετά από αυτό που ψηλοέμαθα που του έμαθα, ξέρω εγώ, να παίζει easy bots, τα easy bots τώρα τα έχει, ξέρω εγώ, 5 κινητά. Α, τώρα τον πήρα. Να, είδες, βοήθησε. Γιατί πάντα εγώ να είμαι στο τέλος που θα χάνω. Χάσαμε. Όποτε. Α, όχι, τώρα θα χάσουμε. Λοιπόν, Άρε, πάμε τα ποτάκια. όχι, μπορεί ίσως και να νικήσουμε, δεν ξέρω. Our control point is being captured. Α, δύσκολα, δύσκολα. Δεν πάρ' το σκότος γρήγορα. Δεν θέλω τα καλώδια. Alert. Our Δεν θα control καλώδια. point Πάρ' τα, ρε. captured. Το ένα. Το ένα. Θα σας ακούω και εγώ το άλλο. 19. Να έχουμε τώρα τις ψήφες, παιδιά, επειδή εντάξει καλοκαίρι υδρώνουμε. Έλεος. Πάρε, πέρασε, και να μην σε καίει. Έμεινα! Σου με πήρε το σκύλο. Έφυγες. Γιατί πας πίσω. Μείνε στο κέντρο. Σκόταμε. Θα νικούσαμε ρε άμα έμενες. 0-0 βγήκε ρε. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Μια άλλη τεράστια αποτυχία που χάνουμε συνέχεια τη δική μου μέσα. Δεν το αντέχω άλλο, άλλες ήττες. Εγώ τα αντέχω. 999. Μπράβο. Λοιπόν, οπότε παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Πείτε μας με ποιους παίκτες θέλετε να παίξουμε. Όποιο και να μου πείτε εγώ. Εντάξει, αυτό είναι φαινόμενο. Αν σας άρεσε like, subscribe. Και όπως πάντα, γεια σας.